Βλέπετε χορεύτριες οι οποίες παίρνουν σε σεμινάριο μαθήματα χορού belly dance από την γνωστή διεθνή χορογράφο την Αλθέα στα πλαίσια ενός φεστιβάλ belly dance που έγινε εδώ στην Θεσσαλονίκη το Σαββατοκύριακο και έχουν έρθει χορευτές από όλο τον κόσμο προκειμένου να μάθουν κάποιες χορευτικές φιγούρες από την Αλθέα. Η Αλθέα μπορεί να μας μιλήσει τώρα, έχει επιστροφή, να μας πει για όλα αυτά τα μαθήματα, για την εμπειρία της, για το που έχετε δραστηριοποιηθεί. Βεβαίως. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας, μπράβο για τη δουλειά σας. Αυτό το οποίο βλέπουμε που είναι και εξαίρετη γυμναστική εξηγεί γιατί στους Ολυμπιακούς Αγώνες μπαίνει και χορός. Έτσι. Είναι διαγωνιστικό, υπάρχει διαγωνιστικό κομμάτι. Φυσικά, ο χορός είναι υπέρτατη άσκηση και φυσικά ψυχοθεραπεία, έτσι. Πες μας λίγο για τα σεμινάρια χορού, για τις χορεύτριες που έχουν έρθει, από πού έχουν έρθει. Βεβαίως. Βρισκόμαστε στη δεύτερη μέρα του Belly Dazzle. Αυτό που βλέπετε είναι η διεξαγωγή των σεμιναρίων. Είμαστε δηλαδή στην αρχή της δεύτερης ημέρας. Οι κυρίες που βλέπουμε είναι χορογράφοι ή είναι μεικτή η ομάδα και χορογράφοι? Οι κυρίες που βλέπετε είναι μαθήτριες, είναι δασκάλες κάποιες χορού, είναι και professional performers. Είναι ένα φεστιβάλ που στόχο έχει να διδάξει 4 χορογραφίες ώστε να εμπλουτίσουν και οι χορεύτριες στο ρεπερτόριό τους και φυσικά να εμπνευστούν από νέα ερεθίσματα. Άντρες δεν βλέπουμε πάντως. Οι άντρες πιο πολύ παρακολουθούν, δεν θέλουν να συμμετέχουν. Ή έχουν μεγάλη κοιλιά. Έτυχε. Χορεύουν και άντρες, θέλω να σας πω. Απλώς έτυχε να είμαστε γυναικοκρατούμενο φεστιβάλ. Και πολύ καλά κάνετε. Σε αυτή τη βερσιόν. Και πάρα πολύ καλά. Συγγνώμη, Αφροδίτη, μου κάτι ελπίζουμε η εικόνα να σε αποζημιώνει. Το είπαμε από την αρχή. Η εικόνα είναι εξαιρετική. Τι φιγούρες μαθαίνουν? Τι είναι αυτό που μαθαίνουν ακριβώς? Στο σημερινό σεμινάριο, επειδή εστιάζουμε, θα διδαχθούν μια χορογραφία vintage ρεμπέτικου, οπότε οι κινήσεις είναι κάπως ερπετοειδείς. Έχουν να κάνουν δηλαδή με τη ρευστότητα του γυναικείου σώματος και με μικρά έτσι τρεμουλιάσματα των λίων μυϊκών ινών. Να σας πω εμείς που δεν είμαστε μοιημένοι, τι μου κάνει εντύπωση, ότι στις περισσότερες κυρίες το κεφάλι μένει ακίνητο, η κίνηση είναι στα χέρια. Και στους μυς της κοιλιάς τους επιτοπλίστων. Αλλά το κεφάλι μένει ακίνητο. Βεβαίως. Θυμίζει και Oriental. Θυμίζει και ελληνικό. Απομονώνουμε τις κινήσεις. Κάπως το είπε τρεμούλιασμα, ωραίο ήταν το τρεμούλιασμα νυχτό, κάτι. Τρεμούλιασμα ρεμπέτικο, μπορείτε να το κάνετε κι εσείς. Αν έρθετε. Αλθέα, θέλω να μου πεις λίγο για όλη σου την εμπειρία στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα ή στο Αμπου Ντάμπι. Πηγαίνεις, έρχεσαι εκεί, τι ακριβώς κάνεις? Ναι, είχα αποκλειστικό συμβόλαιο στο Αμπου Ντάμπι, στην έρημο του Αμπου Ντάμπι συγκεκριμένα, σε ένα desert resort των επωνύμων, όπου είχα πάει ως αποκλειστική χορογράφος και χορεύτρια και απασχολούμουν αποκλειστικά σε αυτό το resort, έχοντας για θεατές διάφορους VIP καλεσμένους. Έχω την Θεσσαλονίκη ως βάση μου, ταξιδεύω για να διδάξω σε φεστιβάλ διεθνώς. Και για τη Σακύρα. Φεστιβάλ με την χορογράφο τη Σακύρα. Διοργανώνω το Belly Dazzle με καλεσμένη φέτος την Μποζένκα, η οποία Μποζένκα μεταξύ άλλων επιτευγμάτων της είναι και η χορογράφος της Σακύρα, ναι. Είναι βέβαια λίγο αργότερα, Νίκο, όταν θα έχει τελειώσει η εκπομπή, γι' αυτό το λόγο δεν προλάβαμε να την... Ναι, εντάξει, αυτονόητο, ούτως ή άλλως. Πάντως πολύ μεγάλη συμμετοχή, έτσι. Χθες είχαμε και το show μας. Σήμερα, να σας πω την αλήθεια, είναι λίγο... έχει πέσει περονόσπορος, γιατί χθες είχαμε το show και αργήσανε τα κορίτσια να κοιμηθούν, οπότε τώρα βλέπετε... Είναι πολύ ωραία εικόνα. Λοιπόν, να προτείνω κάτι, να δυναμώσουμε εμείς, όχι εσείς, τη μουσική, για να απολαύσουμε τις κυρίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε να δούμε ωραία εικόνα. Να δυναμώσουμε λίγο τη μουσική. Και εμείς στο στούντιο εδώ να δυναμώσουμε τη μουσική. Καλέ, όλοι θα χορέψουμε εδώ.
Μπράβο σας, κυρίες μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι εξαιρετική η γυμναστική, έτσι. Είναι εξαιρετική η γυμναστική, παιδιά. Πάντα τέτοια στην Αφροδίτη. Εξαιρετική γυμναστική. Καμία